Κάθομαι εδώ στο παράθυρο. Κοιτάω τους διαβάτες και κοιτάζομαι μέσα στα μάτια τους. Παρά πως είναι μια σιωπηλή φωτογραφία μες στην παλιά κορνίζα της, κρεμασμένη έξω από το σπίτι στο δυτικό τοίχο. Εγώ και το παράθυρο. Κοιτάζω κάποτε ο ίδιος σε τούτη τη φωτογραφία με τα ερωτικά κουρασμένα της μάτια. Ένας ίσιος αποκρύβει το πρόσωπο. Η επίπεδη λάμψη από το τζάμι της κορνίζας. Στιγμές αντί κρυστολιόγερμα στο φεγγαρόφωτο, σκεπάζει ολόκληρο το πρόσωπο και είμαι κρυμμένος πίσω από ένα τετράγωνο φως. Χλωμό ή ασημένιο ηρώδυνο. Και μπορώ ελεύθερα να κοιτάζω τον κόσμο χωρίς κανένας να με βλέπει. Ελεύθερα. Τι να πούμε. Κι έτσι πιεσμένος ανάμεσα στον τοίχο και στο τζάμι, δεν τολμώ να κινήσω το χέρι μου. Να φέρω την παλάμη μου στα φρύδια του να στραφτεί ο ήλιος αναδυσόπιτη δόξα. Κι είμαι αναγκασμένος να βλέπω και να θέλω και να μην κινούμαι. Αν κάνω κάτι να αγγίξω, ο αγκώνας μου μπορεί να σπάσει το τζάμι και να μείνει μια τρύπα στο πλευρό μου ανοιχτή στη βροχή και στα βλέμματα. Αν κάνω πάλι να μιλήσω, ο αχλός της φωνής μου θα μπώνει όπως τώρα το τζάμι και πια δεν βλέπω εκείνο που γι' αυτό θα ήθελα να μιλήσω. Sometimes I feel like a mother.
Σιωπή και ακινησία, λοιπόν. Μπορείς να πεις και υποκρισία, γιατί γνωρίζεις ίσως πόσες κραυγές σταυρωμένες, πόσες χειρονομίες γονατισμένες κατοικούν πίσω από αυτή την κάθετη κρυστάλλινη λαμπρότητα. Ιδίως τώρα με την άνοιξη, που το λιμάνι είναι μια μακρινή φωτιά χρυσή και κόκκινη μέσα στο σκοτεινό δάσος των καταρτιών. Νιώθεις τα ψάρια συμπιεσμένα από το νερό να ανεβαίνουν στην επιφάνεια με ανοιχτά τα στόματά τους σαν μικρά τρίγωνα για να πάρουν μια βαθύτατη ανάσα. Το πρόσεξες? Αυτές τις ώρες το πυκνό φέγγος του νερού είναι ραγισμένο από χιλιάδες ανοιγμένα στόματα μικρών ψαριών. Δεν αντέχει κανείς αδιάκοπα κατά από τον όγκο του νερού σε αυτά τα μυθικά θαλάσσια δάση. Σε εκείνη την ασφυκτική διαφάνεια με την απέραντη επικίνδυνη θέα. Το ίδιο θαρώ πως δεν αντέχουν και φωτογραφίες πίσω από το τζάμι τους. Σε όποια στάση, όσο ωραία, σε όποια στιγμή της ζωής τους. Σε μια σταματημένη ηλικία, σε μια ώρα περήφανης αγνότητας. Με το εξαίσιο νοηλικό τους χέρι αφημένο στο κομψό τραπέζι του φωτογραφείου ή πάνω στο γόνατό τους. Με ένα αμάραντο φυσικά λουλούδι στο πέτο τους. Με ένα διόρατο νικητήριο χαμόγελο στα χείλη τους. Όχι πολύ ανοιχτό που να προδίδει υπεροψία, ούτε πάλι και ολότελα κλειστό που να προδίδει ποταγή στη μοίρα. Όμως ο χρόνος τους παραμονεύει ολόκληρος. Και τον θέλουν ολόκληρο τον χρόνο τους. Έστω κι αν χάσουν αυτή την απολυθωμένη τους αξιοπρέπεια. Αυτή την υπέροχη στάση τους. Προμελετημένη όχι. Αδιάφορο. Έστω κι αν λιώσει όρθιος θρύλος τους ένας προκαιρή κατά από το φλόγα των μάτιων τους. Έστω κι αν διαψευστεί η νεότητά τους βγαίνοντας από το φέγγος του κρυσταλλού. Μα πάλι ο φόβος μοιάζει μεγαλύτερος από την επιθυμία τους. Ή ακριβώς ίσως. Και τότε το χαμογελό τους είναι σε ένα σημείο ψάρι και αυτό επιμικημένο και σταματημένο ανάμεσα σε δύο βράχια του βυθού. Ή σαν ένα τεφρό που λίμα κίνει τα φτερά, ισοζυγισμένο στον αέρα ασάλευτο, μέσα στην ίδια του την κίνηση. Και μένουν οι φωτογραφίες κλειστές εκεί, μόνοι τους στη μετάνοια την τύψη και την εχθρότητα ακόμη, χωρίς να βγαίνουν από την κορνίζα τους, από την επιθυμία τους και το φόβο τους, κατά αντίκριση στον απαιτητικό ουρανό και στην άμετρη θάλασσα. Γι' αυτό διαλέγουμε συχνά ένα χώρο στενό που να μας προστατεύει από το ίδιο μας το απέραντο. Κι ίσως γι' αυτό κάθομαι εδώ σε τούτο το παράθυρο, να βλέπω τα νοπά χνάρι από τις πατούσες του βαρκάρι πάνω στις πλάκες της προκυμαίας να σβήνουν λίγο-λίγο, σαν μια σειρά στενό μακρά φεγγάρια μέσα σε ένα παραμύθι.
πια καταλαβαίνω τίποτα. Αυτό που προσπαθώ να καταλάβω. Μια γυναίκα λουσμένη σκύβει στο πλαϊνό μπαλκόνι σιγοτραγουδώντας για να στεγνώσει τα μαλλιά της με το τραγούδι της. Ένας ναύτης στέκεται απορριμμένος με ανοιχτά τα σκέλια μπρος στην πελώρια που γευματινή σκιά του. Σαν να είναι όρθιος στην πλώρη ενός καραβιού σε ξένο λιμάνι και δεν γνωρίζει τα νερά και δεν γνωρίζει που να ρίξει την άγκυρα. Αργότερα, που σκοτεινιάζει λίγο-λίγο, και σβήνει στους τοίχους και στις μάντρες το σιγαλό βιολετή καρδιοχτύπη του βασιλέματος, πριν ανάψουν ακόμα τα φανάρια του δρόμου, γίνεται μια άξαφνη ζέστα και τότε τα πρόσωπα πιο τρομαντεύονται παρά που υπάρχουν. Βλέπεις τη σκιά να εισχωρεί στις ιδωμένες μας χάλες. Ο ήχος ενός φευγαλαίου φορέματος αναμίζει το φύλλωμα ενός δέντρου. Τα άσπρα που κάμισα των νέων παίρνουν ένα απόμακρο χρώμα γαλανό και χνίζουν. Κι είναι όλα τόσο καταμόναχα, μαγεμένα και ασύλληπτα, που ίσως γι' αυτό να ανάβουν μόνο μια στα φώτα θετικά, για να τα διαλύσουν όλα μες στον ορισμό τους. Μέσα στα σπίτια, τα σεντόνια μοιάζουν με γερμένες σημαίες, σε μια ανεξήγητη θαλασσινή πανεμιά, όταν όλοι έχουν αφήσει το καράβι, οι σημαίες δεν έχουν για ποιον να ανεμίσουν και κρέμονται στο απόβραδο, ζεσταμένες από τον ήλιο, ξεχασμένες, άτονες σαρδαρμένα τομάρια από μεγάλα ζώα που τάσφαξαν μια μέρα πάνδημης γιορτής, με παρελάσεις μουσικές χορούς τραπέζια. Η γιορτή πέρασε. Οι δρόμοι ερημώσαν. Στα πεζοδρόμια λαδωμένα χαρτιά, πατημένες κονκάρδες, ξεροκόμματα κόκαλα κι όμως κανείς δεν γύρισε σπίτι του. Σαν να μετάνιωσαν. Σαν όλοι να πήραν μια παράταση που δεν τη χρειάζονταν. Κάτι παράξενες ιδέες σου έρχονται τότε. Δεν σου συμβαίνει και εσένα? Πως τάχα, καθένας από εμάς είναι δύο άνθρωποι. Με σκεπασμένα πρόσωπα. Δυο μνησίκακοι. Ασυνεννόητοι. Και μόνο τούτη τη στιγμή συμφώνησα να μεταφέρουν αυτό το κασόνι. Να σκάψουν με τα νύχια τους λίγο πιο κάνω από την ακρογεννά και να το θάψουν. Αυτό το κασόνι, με το άψογο σχήμα, κανονικό τετράγωνο, μαζί με μια κλεισμένη πόρτα, μαζί με εκείνες τις φωτογραφίες που λέγανε με στις κορνίζες τους, μαζί με αυτό το παράθυρο, από όπου κοιτάμε την όμορφη κίνηση του ανοιξιάτικου δρόμου. Thank you.
ξέρεις και εσύ καθώς και εκείνη, παρόλο τους τη μυστικότητα, πως μέσα στο κασόνι κοίτα ένα τεμαχισμένο σώμα. Ένα σώμα νεανικό πολύ αγαπημένο. Και είναι το ένα το σώμα το δικό τους που το σκότωσαν οι ίδιοι και το θάψαν σαν να τον διοξένει. Συχνά έχω συναντήσει αυτό το σώμα. Αυτό το πρόσωπο. Κάπως ο χρώμα πάντα νεανικό στην προκειμένη στον επαναδρόμο. Με τα βρώμικα χαμετυπία, με τις βαμμένες γυναίκες. Τις σκουριασμένες λεμαρίνες, με τους αξίριστους ναυτικούς. Τα σάπια φρούτα, τις βλαστήμιες, τις λεμονόκουπες. Τους πράσινους νεκτήδες, τις λεκάνες. Τα σπαρματσέτα, τις ασιτήλινες. Κάποτε μάλιστα τον είδα να παζαρεύει μια γυναίκα. Μα εκείνη δεν δεχόταν γιατί της έδινε πάρα πολλά. Όχι, όχι, του λέγε. Δεν γίνεται, όχι. Με βραχνή φωνή και έτρεμε κάπως το χέρι της με τα κόκκινα νύχια. Φοβόταν μήπως και την πλέξουν με τίποτα κλοπές κατά χρήση σαν δεκλίδια. Με μεγάλες πόρτες ή βερένιες, σαν για αυτές που προμηνάνε πάντα χαρτορίχτρες και που ποτέ στα αλήθεια δεν λείπουν. Τι τα ήθελε εκείνη, η τιμή ήταν ορισμένη. Όχι βέβαια λιγότερα, μα ούτε και πιότερα. Ακατανόητος άνθρωπος. Με κάτι μάτια πελώρια και ακατοίκητα στο χώρο του πρόσωπο, σαν αναμένα κάρβουνα. Μπορούσαν κιόλας να την κάψουν. Μπορούσαν να λιώσουν και οι φουρκέτες της και το λιωμένο σίδερο καυτό να τρέξει τα βλάκα των μαλλιών της μες στα μάτια της. Έμοιαζε πάντα λυπημένος. Ίσως από τη δύναμή του που δεν κατάφερε ποτέ να τη σκοτώσει. Μια ωραία λύπη. Σαν την πλατιά να απογευματίνει η μελαγωλία της άνοιξης. Και του άρμοζε. Και του ήταν σχεδόν αναγκαία. Δεν υπήρξε ποτέ όπως νομίζουμε τεμαχισμένος. Άνοιγε ήσυχα εκείνο το κασόνι σαν να ανοίγει μια πόρτα. Και έβγαινε ακέραιος κατά από το φως του φεγγαριού. Και οι φλέβες του διαγράφονταν έντονα στα χέρια του κόκκινες. Τόσο κόκκινες. Παράξενο μέσα σε τέτοιο φεγγαρόφωτο. Κάτω από το χρώο χριστιανικού του δέρμα. Αλήθεια. Σκέφτομαι καμιά φορά πως μόνο το τεμάχισμα μπορεί να μας κρατήσει ακέραιους. Αρκεί να το ξέρουμε. Και πώς μπορεί να μην το ξέρουμε, μια και η γνώση μας είναι εκείνη που μας τεμαχίζει και μας επανασυνδέει με αυτά που αρνηθήκαμε. Στο πάρα δρόμο που σου λέγα δρόμο. Με ανάβηκα και ψαράδικα. Σμίγοντας τις οσμές των ψαριών και των φρούτων. Ένας ύποπτος, αμήλυτος θόρυβος μπροστά στις πόρτες. Μια βουβή αντανάκλαση από φύλλα λευκοσίδηρο. Μια από μεγάλες κίτρινες πλανισμένες σανίδες ακουμπισμένες ορθά στην πρόσωψη του ξυλουργίου. Πουλιόνταν άκατα εκεί πάνω. Μποτίλια στα τσάρες, σιδερένια κουτιά από μπισκότα, φτηνά φέρετρα μοσχοσάπουνα, καμπίνες από πλοία ναυαγισμένα που τα βγάλαν στον πληστηριασμό και τα ανέσυραν ύστερα κομμάτια-κομμάτια. Με ταξωτά τελώνιστα, με λογή-σλογή σχέδια και χρώματα. Σερβίτσια γιαπωνέζικα, τσατσάρες και τραπεζομάντιλα. Και κάτι παράξενα κλουβιά θολωτά, σαν μισοτελειωμένες εκκλησίες, που εντός τους κάτι χρυσορόδινα άγνωστα πουλιά. Κοιτάζουν την κίνηση του δρόμου με δύο ξένα διαπέραστα μάτια. Σαν δυο μαυροκίτρινα πετράδια κλεμμένα νύχτα από τα δάχτυλα των πεθαμένων. Καμιά ταπείνωση λοιπόν δεν είναι εκεί που η ζωή ζητάει να ζήσει. Εκεί που τα σκυλιά ψάχνουν με ευγενικές κινήσεις στο σωρό των σκουπιδιών και τα κορίτσια κρατούν όρθιο το λίο με το πότο σου με τα εύρω στα μαλλιά τους, σαν να κρατούν μια μαύρη στάμνα με το αμήλυτο νερό και να φοβούνται μην τους πέσει. Έχω δει πολλά κορίτσια σε εκείνο το δρόμο. Ναι, και νέους με λαχρινούς δασίτρεχους,
Με στόματα σαρκώδη, όπως είναι πάντα οι πολύ λυπημένοι που δεν κατάφεραν να γίνει όσο θα ήθελα κυβέρνη. Γι' αυτό και βλασφημούν όλο και πιο πολύ. Με μια φωνή όλο και πιο βαριά. Αν προσέξεις θα καταλάβεις. Η φωνή τους είναι μια παλάμη φαρδιά που χαϊδεύει τη μαύρη γάτα του πλοίου, καθισμένη συνετά στα γόνατά τους. Όταν είναι νύχτα βέβαια, που ούτε το χέρι τους ούτε και η γάτα φαίνεται. Μόνο τα μάτια της γάτας φωσφορίζουν σαν δύο πλευρικά φώτα σε ένα μικρό καράβι που περιπλέει ένα νησί ανθισμένο. Αν ανέβεις λίγο πιο πάνω από εκείνο το δρόμο στο Λοφίσκο το Ευασίλη, βλέπεις ακέραιο το λιμάνι κατά από τα μάτια σου. Βλέπεις να στράφτουν μες στο σκοτεινό νερό άκρη-άκρη της απέραντης θάλασσας η μεγάλη πρασινόχρυση ρυθιστή λεκέδες από λάδι πετρέλαιο. Λαμπρή λεκέδες και αμόλευτη θαρής. Σαν φωτεινά κινούμενα νησίδια διάφορης γαλήνης. Ανάμεσα σε ψόφια σκυλιά, σάπιες πατάτες, άχερα, κουκουνάρια και βάρκες. Κοιτάζεις τα χοντρά σόβρα στην διπλανή αυλή, λεκιασμένα από νηρώξεις, τις ξεδιπλωμένες καπότες κατά τα παγκάκια του πάρκου, ή τα κουμπιά από τους θηθόδους μου των γυναικών, που έπεσαν στο χορτάρι σαν μικρά φιλτισένια λουλούδια, λιγάκι πικραμένα, που τίποτα άλλο πια δεν έχουν να δώσουν. Άρωμα γυρίσει μόνο. Και εκείνο το μεγάλο κασόνι. Όχι για τίποτα άλλο, μόνο να απαλλαγώ από την έρνοια τους. Να αναμειχθώ κι εγώ σε αγοροπολισίες. Να ακούσω τη φωνή μου όταν μιλάει μια ξένη γλώσσα. Ποτέ δεν τα κατάφερα στο εμπόριο. Άλλωστε δεν έχω τίποτα που να αξίζει πληρώμα. Τίποτα που να μπορώ να το πληρώσω. Και τούτε τις παλιές φωτογραφίες μου. Τίποτα δεν αξίζουν για τους άλλους. Μόνο που οι κορνίζες τους είναι από ατόφιο χρυσάφι. Όμως εμένα μου χρειάζονται. Και τι είναι πεθαμένες. Όχι.
ώρες κρατώ με δρόμο είναι αυτό το παράθυρο. Δεν με εμποδίζει διόλου να βλέπω και να είμαι. Το αντίθετο μάλιστα. Όσο για εκείνο που σου έλεγα, πιεσμένος ανάμεσα στον τοίχο και στο τζάμι, ήταν μια υπερβολή της άνοιξης. Μια υπερβολή από τη σαρκική αφθονία των πράσινων φύλων. Το παράθυρο είναι μια εξυπηρετική γαλήνη και διάβγεια. Όταν οι τείχοι θα μπώνουν το απόβραδο, αυτό το παράθυρο φαίνεται σαν από μόνο του. Διατηρεί και επεκτείνει την τελευταία αντάβια του ηλιογέρματος. Ρίχνει την αντανάκλασή του στον δρόμο. Φωτίζει τα πρόσωπα των περαστικών, σαν να τα συλλαμβάνει από αυτοφόρο στην πια ανυπόκριτη στιγμή τους. Φωτίζει τους τροχούς των ποδηλάτων ή τη χρυσή αλυσίδα που βυθίζεται στα στήθια μιας γυναίκας ή το περίεργο όνομα ενός καραβιού που αράζει στο λιμάνι. Πάνω σε αυτά τα τζάμια το χειμώνα ο άνεμος λιγάει τα γόνατά του και τον βλέπω να φεύγει οργισμένος, στρέφοντας τις φαρδιές του πλάτες. Άλλοτε πάλι ακούω από εδώ τα ανοιξιάτικα βράδια όπως απόψε, τις ομιλίες των ναυτικών από το απλιάριο στάλι, σαν να μου αποκαλύπτουν το συσχετισμό των άστρων, σαν να μου εξηγούν εκείνους τους ακατανόητους αριθμούς στα πλευρά των καραβιών. Άξαφνα, ακούω το θόρυβο μιας άγκυρας που πέφτει στο νερό, σαν κάτι που προσφέρεται αποκλειστικά σε μένα, σαν κάτι που με εξουσιοδοτεί να το υποδείξω. Τι παράπονο λοιπόν μπορεί να έχω εγώ από αυτό το παράθυρο? Σου τυχαίνει να κοιτάξεις με ένα γυαλί μέσα στη θάλασσα. Κάτω από την επιφάνεια φαίνεται εξαίσιος ο βυθός μες στην ακινησία του. Σε μια κρυστάλλινη τάξη, αδιατάραχτη και εύθραυστη ταυτόχρονα. Σε μια βουβή αγιότητα, όπως λέγαμε. Μονάχα που πιάνεται κάπως η ανάσα σου αν μείνεις έτσι περισσότερη ώρα. Γι' αυτό σηκώνεις πάλι το κεφάλι σου στον αέρα. Ή ανοίγεις αυτό το παράθυρο, ξέροντας όμως τώρα. Ή βγαίνεις από την πόρτα. Πια δεν είναι τίποτα που να λυγίζει τη ζωή σου και τα μάτια σου. Και τίποτα δεν είναι που να μην μπορείς να το δείξεις περήφανα και να το τραγουδήσεις. Και τίποτα δεν είναι που να μην μπορείς να στρέψεις τη μορφή του προς τον ήλιο.
to rise.